εγώ. Πες μου χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Περίμενα. Λοιπόν, πες μου μια ευχή. Α, ναι. Ναι. Δίνει για να μην ευχή. Περίμενα, λέει και δίνει. Περίμενα να τσουκρίσουμε ρε. Ποια είναι, πού είναι το ποτό μου. Το βλέπεις στενά. Να πάρει ένα ξένο, πάρε αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πες μου μια ευχή τώρα. Αυτή είναι η ευχή σου. Νίκο, ποια είναι η ευχή σου. Να ζήσω. Νομίζω βέβαια ότι το βίντεο δεν έχει ήχο, αλλά δεν πειράζει. Νίκο και Ηρώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Σε μήνα. Περίμενα, να έχω πιο κοντά. Για πέρα μου σκοπό. Χρόνια πολλά. Να γίνεις μελαχρινής σου εύχομαι. Μπορεί κάποια στιγμή. 100 κιλά. Αποκλείεται. Και με μια καλή ζωή. Ναι. Με καλά παιδιά γύρω στα 15. Παιδιά εννοώ. Καλά. Αυτά. Κώστας. Κλασικός Κώστας. Παναγιώτη. Ευχαριστώ. Σπιτάκι, τι είπα. Όλα είναι το ίδιο. Αγαπά πολύ. Ευχαριστώ. Κορίτσια δεν πρέπει να έχει ήχο, αλλά μιλήστε εσείς, δεν πειράζει. Έχει ήχο. Καλά, άστο τώρα, δεν ξέρω, μπορεί και να έχει, αλλά... Ωραία. Να σου πω τώρα, για να μην σβηστεί, τι κάνω. Απλά πατάς τώρα. Αυτό.